Για τη ρομποτική χειρουργική θα μιλήσουμε τώρα. Για τη ρομποτική χειρουργική στον θώρακα. Σε περιπτώσεις που πρέπει να αντιμετωπιστεί κάτι στο θώρακα και έχουμε τον κύριο Γεωργιανάκη μαζί μας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Καλώς ήρθατε. Έχετε συμπληρώσει πάνω από 300 ρομποτικές επεμβάσεις στο θώρακα. Θα μας εξηγήσετε τι ακριβώς. Και αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ μεγάλο για τη συγκεκριμένη ειδικότητα. Τα τελευταία 5 χρόνια αυτό, γιατρέ μου. Το πρόγραμμα ξεκίνησε το 2018. Αυτό γιατί είναι, γιατί είναι τόσο σημαντικό, γιατί είναι επίτευγμα. Γενικότερα η θωρακοχειρουργική είναι μια ειδικότητα η οποία δεν έχει πάρα πολλά περιστατικά. Δεν μπορεί να επιδείξει τον αριθμό περιστατικών της γενικής χειρουργικής ή της γυναικολογίας ή της ουρολογίας. Συν της άλλης, είναι ένα δύσκολο, πραγματικά δύσκολο χειρουργικό πεδίο λόγω των οστών που μας περιβάλλουν στο θώρακα, των πλευρών του στέρνου κτλ. Βέβαια, ναι, ναι. Και ήταν η τελευταία ειδικότητα που αναπτύχθηκε στις ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές. Πόσο μάλλον στη ρομποτική. Όταν λέμε τώρα ρομποτική χειρουργική στο θώρακα, τι εννοούμε και σε ποιες περιπτώσεις εφαρμόζεται. Είναι η χρήση ρομποτικού συστήματος για αυτό που λέμε ρομποτικός υποβοηθούμενη τεχνική. Όχι ρομποτική. Ρομποτική τι είναι. Η ρομποτική είναι σε χειρουργία ένα ρομπότ. Δεν είμαστε σε αυτό. Είναι ρομποτικά υποβοηθούμενη. Ο γιατρός παίρνει τις αποφάσεις και ο γιατρός χειρίζεται μέσω χειριστηρίων τα εργαλεία. Και είναι μια ελάχιστα επεμβατική τεχνική ιδιαίτερης ακρίβειας και ιδιαίτερης καθαρότητας στις εκτομές. Και αυτό έχει τεράστια αξία στη θωρακοχειρουργική, γιατί μέσα στην κοιλότητα του θώρακα υπάρχουν πάρα πολύ ευγενείς σχηματισμοί, ο ένας δίπλα στον άλλον και ο ένας πάνω στον άλλον. Νεύρα, μεγάλα αγγεία, μικρότερα αγγεία, βρόγχη, λεμφαγγεία, παρένχυμα πνεύμονας και καρδιά υπάρχουν όλα σε ένα κουτί, στο θώρακα. Άρα λοιπόν ο χειρουργός καλείται όσο πιο ακριβέστερα μπορεί να κάνει τις εκτομές του έχοντας υπόψη του 3 βασικά πράγματα. 1. Την ασφάλεια. 2. Την ορθή χειρουργική ανάλογα με το αντικείμενο το οποίο έχει να χειρουργήσει. Και 3. Το ελάχιστο τραύμα που μπορεί να προκαλέσει στον ασθενή του, γιατί αυτό έχει μεγάλη αξία στη μετεχειρητική φάση. Άρα μας λέτε αυτή τη στιγμή τα πλεονεκτήματα της ρομποτικής. Ακριβώς. Με αυτόν τον τρόπο. Και αυτά φαντάζομαι έχουν να κάνουν και με την επόμενη μέρα του ασθενούς και με την αποτελεσματική αντιμετώπιση της πάθησής του. Είναι το 50% της επιτυχίας μιας επέμβασης. Ναι. Το μετά. Ναι, ναι, ναι. Εσύ ως χειρουργός θα δώσεις στον ασθενή σου αυτά που μπορείς στη χειρουργική αίθουσα. Mm. Από εκεί και πέρα μέλημά σου είναι να σηκωθεί γρήγορα, να περπατήσει γρήγορα και να αναλάβει γρήγορα. Οι πνεύμονες και η καρδιά είναι κινητά όργανα σε σχέση με τα άλλα μας όργανα στις άλλες περιοχές του σώματός μας. Και αυτό το οποίο είναι στη βάση της ανάρρωσης είναι η άμεση κινητοποίηση και η άμεση ανάρρωση. Όσο γίνεται λοιπόν γρηγορότερα. Χωρίς πόνο, χωρίς αιμορραγίες, έτσι με ελάχιστα προβλήματα, ώστε να μπορέσει και ο ασθενής αμέσως να αναλάβει. Ναι, κατάλαβα. Σε αυτό η ρομποτική χειρουργική δεν έχει αντίπαλο. Σε όλους μπορεί να εφαρμοστεί. Σε όλους. Σε γυναίκες, σε άνδρες, σε όλες τις ηλικίες. Εμείς δεν χειρουργούμε μικρά παιδιά, δεν κάνουμε παιδό θωρακοχειρουργική. Χειρουργούμε τα παιδιά από 15-16 χρονών και πάνω. Όσο αλλά σοβαρό και να είναι το πρόβλημα. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Υπάρχουν μερικές εξαιρέσεις, τις οποίες δεν μπορεί να τις κάνεις ρομποτικά, όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά γιατί θα πρέπει να αφαιρέσεις κομμάτι του θώρακα, που σημαίνει θα ανοίξεις. Έτσι κι αλλιώς. Ό,τι είναι στο εσωτερικό μπορεί να χειρουργηθεί κάλλιστα με ρομποτική τεχνική. Και μας είπατε λοιπόν ότι η ρομποτική τεχνική ένα από τα πλεονεκτήματα είναι επόμενη μέρα. Τι εννοούμε επόμενη μέρα? Εννοούμε ότι χειρουργείται για ένα συγκεκριμένο πρόβλημα ο άνθρωπος, ρομποτικά, στο θώρακα. Η αποκατάστασή του μετά πώς είναι? Έχει τύχει το τελευταίο διάστημα, είμαστε και λίγο έτσι πιο επιθετικοί με τους ασθενείς μας, καρυτολογώντας το λόγο. Ναι. Τους σηκώνουμε την ίδια μέρα της επέμβασης. Α, την ίδια μέρα. Δηλαδή, 1-2 η ώρα έχουμε τελειώσει το χειρουργείο, 4-5 η ώρα τους σηκώνουμε. Όχι σε όλους, μην είμαστε και υπερβολικοί. Μπορεί ο άλλος να είναι ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, ζαχαροδιαβητικός ή ένας υπέρβαρος άνθρωπος. Έτσι, ο οποίος αισθάνεται λίγο διαφορετικά. Δεν θα το πιαστούμε. Την επόμενη ημέρα όμως το πρωί της επέμβασης, ο ασθενής θα σηκωθεί, θα ντυθεί, θα φάει, θα κάνει τις εξετάσεις του και θα αρχίσει άμεσα πρόγραμμα ανάρρωσης. Άλλωστε, η συνολική νοσηλεία, ακόμα και στις μεγαλύτερες επεμβάσεις μας, είναι μέχρι 4 μέρες.
Πόσο είναι, γιατρέ μου? 4 με 5 μέρες. 4 το με 5 ανώτερο. Είναι ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα της ρομποτικής γενικότερα. Ακριβώς. Αυτό, μα οι τομές είναι 8 χιλιοστά. Ναι. Δηλαδή κλείνουν με ένα ράμα. Πολύ σημαντικό αυτό. Και στο μέλλον αυτές οι τεχνικές θα εξελίσσονται, να φανταστώ. Κοιτάξτε να δείτε. Καλό, είναι καλή πάσα αυτή που μου δίνετε τώρα, γιατί θα σου μόνο πω λίγο ότι σύντομα για να προλάβουμε, ναι. Ναι. Ξεκινήσαμε 2010, 2012, 6-7 χιλιάδες χειρουργία. Πόσο είναι σήμερα το 2023 στον κόσμο τα χειρουργία ρομποτικής? Έχουν υπεβεί τα 11 εκατομμύρια και με πάνω από 8.000 ρομποτικά συστήματα. Αυτό κάτι λέει βέβαια, για την ανωτερότητα της μεθόδου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλές γιορτές σας εύχομαι. Επίσης, καλά Χριστούγεννα. Και σε εσάς, ό,τι επιθυμείτε. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο